αφού ισοπαίδωσα μια ολόκληρη εμπορική γειτονιά και γειτονιά κατοικίας μεταφέροντάς τους στην Αλεξάνδερ Φάσιον, θυμάστε, σε χρόνο ρεκόρ θα τους πάμε και θα τους εγκαταστήσουμε. Ξοδέψαμε λεφτά. Καταστρέψαμε σκηνές που είναι δεσμευμένες για την πολιτική προστασία σε περίπτωση χτύπα ξύλο κακού συμβάντος στο νησί. Ρίξαμε λεφτά. Τους πήγαν εκεί που ήταν να τους πάμε εμείς. Δεν έμειναν. Τους πήγαν σε Αλεξάνδερ Φάσιον. Τους πήραν από την Αλεξάνδερ Φάσιον και τους πάνε τώρα σε άλλη γειτονιά επίσης τουριστική, όπου οι ίδιοι κάτι έχουν φτάσει σε απόγνωση και αντιδρούν, δουλεύοντας παράνομα μέσα σε ιδιωτικό χώρο, χωρίς να υπάρχει συμβόλαιο με τον Δήμο, χωρίς να υπάρχει τίποτα, χωρίς να υπάρχει καμία απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου και ξοδεύοντας λεφτά των δημοτών της ΚΟ, όταν δεκάδες άλλες οικογένειες δημοτών της ΚΟ είναι άστεγες και όταν αυτοί οι άνθρωποι έχουν εγκαταλείψει το πρόγραμμα των 9 εργατικών κατοικιών που είχαμε ψηφίσει με εγκεκριμένη μελέτη και έτοιμοι να υλοποιήσουμε σε δημοτικά οικόπεδα. Δεν τους ενδιαφέρουν οι πολίτες της ΚΟ. Έχουμε μια ιδιαίτερη ευαισθησία ή είναι πιο εύκολο να κοροϊδέψουμε μια ευπαθή ομάδα όπως είναι η Τσιγκάνη. Τους κοροϊδεύουμε ασύστολα 2 χρόνια τώρα και ταυτόχρονα με την κοροϊδία αυτή δημιουργούμε προβλήματα στους πολίτες της ΚΟ χωρίς να σκεφτόμαστε πώς θα αντιμετωπίσουμε το στεγαστικό πρόβλημα νέων ζευγαριών και οικογενειών της ΚΟ που πραγματικά έχουν πρόβλημα. Αυτά είναι ζητήματα τα οποία δυστυχώς η κοινωνία τα εισπράττει και δυστυχώς πάμε συνεχώς προς τα πίσω. Οικονομία. Είπα προηγουμένως ότι στέγνωσαν την αγορά με τη μη πληρωμή των ανθρώπων, των επιχειρηματιών οι οποίοι έχουν σχέση επαγγελματική με το Δήμο. Και δεν μιλάμε πια μόνο για τις παράνομες απευθείας αναθέσεις που μπορεί να μην πληρώνονται ή να μην έχουν τη δυνατότητα να πληρωθούν από την να εγκριθούν από το ελεκτικό συνέδριο, από τον πάροχο του ελεκτικού συνεδρίου. Δεν μιλούμε για υποχρεώσεις τις οποίες πιθανόν να είχε ο Δήμος της ΚΟ ή ο Δήμος Ηρακλειδών ή ο Δήμος Δικαίου και θέλουν να φέρουν τον κόσμο σε απόγνωση λέγοντάς του πηγαίνετε να σας πληρώσει ο Μπίλης, ο Χαζικαλίμιος ή ο Κυρίτσης. Μιλούμε ακόμα και για υποθέσεις δικές τους, για διαγωνισμούς και προμήθειες δικές τους που δεν τις πληρώνουν για κατανόητους λόγους, οι οποίοι δεν έχουν να κάνουν με την άγνοια των υπαλλήλων να διεκπαιρέσουν μια υπόθεση, αλλά με τη συνειδητή πολιτική επιλογή να οδηγήσουν τους επαγγελματίες σε εξάντληση και εν συνεχεία σε εξάρτηση από τον Δήμαρχο και τη Δημοτική Αρχή, η οποία τα είχαμε θα τους κάνει χάρη πληρώνοντάς τους. Αυτή είναι η πολιτική των πολιτικών του παρελθόντος που ήθελαν πάντα την κοινωνία εξαρτημένη και καθοδηγούμενη από αυτούς. Και βέβαια, την ίδια ώρα που δεν πληρώνουν αυτούς τους ανθρώπους, την ίδια ώρα που δεν επενδύουν στην Ryanair 100-150 χιλιάρικα, έχουν δεκάδες χιλιάδες ευρώ για τις περίφημες σημαίες του Δημάρχου, για τις περίφημες προμήθειες του Δημάρχου ή τις ενισχύσεις του σωματείου του κ. Μπαραχάνου με 4.500 ευρώ και τους μισθούς 13 τουλάχιστον δημοτικών συμβούλων, οι οποίοι έχουν πιάσει οροφή όταν όλοι οι υπάλληλοι, κάποιοι εξ ημών είσαστε και υπάλληλοι στην ιδιωτική πρωτοβουλία ή και στο Δήμο, βλέπετε τους μισθούς σας να μειώνονται συνέχεια ή κάποιοι είσαστε επιχειρηματίες και προσπαθείτε να περιορίσετε το λειτουργικό κόστος μειώνοντας τους μισθούς των υπαλλήλων. Όταν λοιπόν έχουμε υπαλλήλους δημοτικούς, κρατικούς, ιδιωτικούς που συνεχώς βλέπουν το πορτοφόλι τους να μειώνεται, κάποιοι στη Δημοτική Αρχή επιλέγουν την οροφή, το μέγιστο. Και αν δεν υπήρχε λογική του περιορισμού των εξόδων των αιρετών, να ξέρετε ότι θα είχαν επιλέξει όλοι το μέγιστο. Αγαπητές φίλες και φίλοι, κατέθεσα σε αδρές γραμμές τις διαπιστώσεις για να έρθω στο διατάφτα. Γιατί ξέρετε, στο διατάφτα, εάν δεν έχεις εικόνα του τι γίνεται και αν δεν εισπράττεις από την κοινωνία και αναλύσεις αυτά τα οποία η κοινωνία λέει, πολύ δύσκολα μπορείς να φτάσεις. Σήμερα λοιπόν απαιτούνται γενναίες αποφάσεις. Αποφάσεις υπέρβασης. Υπέρβασης σε λόγια, σε έργα, σε συνήθειες του παρελθόντος. Υπέρβασης του ίδιου μας του εαυτού και των προσωπικών σχεδιασμών και επιλογών του καθενός. Με πρώτο και καλύτερο τον ομιλούντα. Υπέρβασης που έχει ανάγκη η ΚΟΣ και οι άνθρωποι της. Περιέγραψα πριν μια κατάσταση που όλοι ζούμε και τα κακά αποτελέσματα της εισπράττουμε για να αντιληφθούμε όλοι αυτό το οποίο έχουμε ανάγκη. Και αυτό που έχουμε ανάγκη σήμερα είναι να μιλήσουμε τώρα για όλα όσα μας ενώνουν και όλοι. Γιατί μόνο αν μιλήσουμε ειλικρινά και ξεκάθαρα όλοι, βάζοντας το καλό του νησιού πάνω από τον προσωπικό σχεδιασμό του καθενός, μπορούμε να πετύχουμε αυτό που είπα στην αρχή, την κότικη παστρατιά. Και βέβαια, συζητώντας όλοι, δεν θα μείνουμε στη συζήτηση, πρέπει να δεσμευτούμε όλοι πάλι
σε αυτό που ονομάζουμε εμείς οδικό χάρτη ανάπτυξης του νησιού για τα επόμενα χρόνια. Δεν έχουμε, αγαπητοί φίλοι και φίλες, αγαπητοί συμπολίτες και συμπολίτες, κανένα περιθώριο. Παρατάξεις, κοινωνική εταίρεια, ενεργή πολίτης, οφείλουμε να πάρουμε αποφάσεις. Πριν το φθινόπωρο. Σηματοδοτούμε τον χρόνο πριν το φθινόπωρο, γιατί θεωρούμε ότι το φθινόπωρο, όπως το αντιλαμβάνομαστε και το εισπράττουμε όλοι, θα είναι ένα φθινόπωρο εξελίξεων για όλη τη χώρα. Θα είναι ένα φθινόπωρο όπου η εθνική κατάσταση θα είναι σε μια φάση είτε επανεκκίνησης είτε στασιμότητας και εμείς πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι και για τα δύο. Το φθινόπωρο όμως πρέπει να είναι η αφετηρία της δικής μας επανεκκίνησης. Η ΚΟΣ δεν πρέπει να έχει καμία σχέση με τη στασιμότητα και το τέλμα στο οποίο φαίνεται ότι πάει με μαθηματική ακρίβεια η χώρα. Να δεσμευτούμε όλοι για την ΚΟ, για τις αρχές και τα έργα για την ΚΟ του μέλλοντος. Βρεθήκαμε με το ΕΒΕΔ, βρεθήκαμε με την Ένωση Ξενοδόχων, βρεθήκαμε με το Τεχνικό Μελετήριο. Στο επόμενο διάστημα θα συναντηθούμε με το Εργατικό Κέντρο, με όλους τους πρωτοβάθμιους και δευτεροβάθμιους φορείς, έτσι ώστε να συμπληρώσουμε την εικόνα την οποία καταγράψαμε. Αβίαστα βγαίνει το συμπέρασμα από όλες τις συναντήσεις και όχι μόνο των οργανωμένων χώρων αλλά και τις συναντήσεις με τους μεμονωμένους πολίτες ότι η κοινωνία θέλει συνένεση και σύνεση από όλους μας. Και εμείς σήμερα εδώ καταθέτουμε κωδικοποιημένη την πρότασή μας. Δεν είναι απαγορευτική σε άλλες προτάσεις. Δεν υψώνουμε ένα τείχος και λέμε αυτά είναι αυτά που θέλουμε εμείς και δεν συζητάμε κανένα άλλο. Ας τη δούμε αυτή την πρόταση σε ένα προζύμι ενός εξαντλητικού, γρήγορου και αποτελεσματικού διαλόγου και εν τέλει μια συναπόφαση. Ας παραδειγματιστούμε, αγαπητοί φίλοι, από τις πρακτικές των Δήμων της Κύπρου με τους οποίους είχαμε επαφή τα προηγούμενα χρόνια και είδαμε ότι συναποφάσιζαν όλοι και δεσμευόντουσαν όλοι για τα επόμενα χρόνια ανεξάρτητα με το ποια Δημοτική Αρχή βρισκόταν στο τιμόνι του κάθε Δήμου. Και με εντυπωσίασε, αγαπητοί συνάδελφοι, ένα παράδειγμα το οποίο θα το αναφέρω εδώ. Όταν το 2009, εάν δεν με απατάει η μνήμη μου, σε μια επίσκεψη συνεργασίας στον Δήμο Λέμεσου, μας έδειξαν το πρόγραμμα, το project ανάπτυξης της Μαρίνας της Λέμεσου, η οποία πλέον μετά από 3 χρόνια έχει φτάσει στην υλοποίηση και ήδη πουλούν θέσεις ελιμενισμού με τις αντίστοιχες χερσαίες εγκαταστάσεις που έχουν κάνει, που περιλαμβάνουν βίλες, πισίνες και μια σειρά άλλα πράγματα. Αν χρειαστεί να υπογράψουμε πρωτόκολλο τιμής και συνεργασίας, να το κάνουμε και να δεσμευτούμε όλοι. Η πρότασή μας ακούει στην ονομασία Agenda 2035 και συμπεριλαμβάνει τους παρακάτω άξονες. ΙΚΟΣ, κόμβος ανάπτυξης της ευρύτερης περιοχής. Το νησί μας μπορεί και πρέπει να γίνει γέφυρα για τα γύρω νησιά και την Τουρκία με έργα στις θαλάσσιες και αέριες μεταφορές. ΙΚΟΣ, νησί των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και της πράσινης ανάπτυξης. Με γρήγορα βήματα για επενδύσεις στην αιωλική και ηλιακή ενέργεια και στην ολοκληρωμένη διαχείριση των κάθε είδους αποβλήτων. ΙΚΟΣ, της γρήγορης και στοχευμένης απορρόφησης κονδυλίων. Με αξιοποίηση των ευρωπαϊκών πόρων σε έργα υποδομών και ανάπτυξης για όλο το νησί. Δεν μπορεί να έχουμε έργα έτοιμα, να πρέπει να απορροφήσουμε και να ακολουθούμε τον κάτω από το μέσο όρο κακό εαυτό της χώρας που παραμένουν στάσιμα δισεκατομμύρια ευρώ από τα ευρωπαϊκά προγράμματα. ΙΚΟΣ της ισόρροπης ανάπτυξης στον πρωτογενή τομέα και τη μεταποίηση. Με γενναία στήριξη από το Δήμο στον χώρο της γεωργίας, της συνοτροφίας, της μεταποίησης και την πρόθεση των προϊόντων μας. ΙΚΟΣ του ποιοτικού τουρισμού. Με τον Δήμο να επενδύει από αυτά που εισπράττει από τους πολίτες. Και πιστέψτε με, είναι πάρα πολλά από αυτά που εισπράττει από τον χώρο του τουρισμού ο Δήμος. Οφείλει να τα επιστρέψει στους πολίτες και οφείλει να τα επιστρέψει με συγκεκριμένες δράσεις που θα πω πιο κάτω. Το έκτο σημείο, ΙΚΟΣ του πολιτισμού και του αθλητισμού. Με αξιοποίηση της ιστορίας, της κουλτούρας και της κληρονομιάς μας μέσα από τη δημιουργία και λειτουργία δράσεων που θα είναι θεσμοί, δράσεων σοβαρών, οι οποίοι θα είναι θεσμοί και θα τηρούνται και θα στηρίζονται απαραίτητα από όλες τις δημοτικές αρχές. Και τέλος, ΙΚΟΣ της κοινωνίας και των ανθρώπων. Με το Δήμο να δημιουργεί και να λειτουργεί ιστό προστασίας της κοινωνίας στη δύσκολη περίοδο που περνούμε, αλλά και διαχρονικά.
αναφέρθηκα σε 7 άξονες, γιατί πιστεύουμε πως οι άξονες αυτοί θωρακίζουν λιγό στην ανάπτυξή της, δημιουργούν συνθήκες ενίσχυσης της πραγματικής οικονομίας, εξασφαλίζουν εκατοντάδες θέσεις εργασίας για όλα τα επαγγέλματα, περνούν την κόμη σιγουριά στη νέα εποχή της παγκόσμιας οικονομίας. Οι παρεμβάσεις που καλύπτουν όλο το φάσμα της οικονομίας και της ανάπτυξης και στις οποίες μπορεί και πρέπει να συμφωνίζονται, να συμφωνήσουμε, χωρίζονται σε 3 πλαίσια. Αυτό της άμεσης, της μεσοπρόθεσμης και της μακροπρόθεσμης υλοποίησης έργων και δράσεων. Τα χρονοδιαγράμματα που πρέπει να θέσουμε εφόσον συμφωνήσουμε πρέπει να είναι αυστηρά και να παρακολουθούνται αυστηρά. Έτσι, για άμεση υλοποίηση προσδιορίζουμε τις πλήρεις παρεμβάσεις με έργα στους αστικούς ιστούς όλου του νησιού, με πρότυπο τις παρεμβάσεις ανάδειξης του Δήμου της ΚΟ την τετραετία 2007-2011. Τα έργα πρέπει να ξεκινήσουν άμεσα στα χωριά, γιατί πρέπει να τους δώσουμε όσα τους χρωστάμε. Δεύτερον, άμεση έναρξη όλων των έτοιμων όριμων έργων που αφορούν στις υποδομές και την καθημερινότητα του πολίτη. Δεν έχουμε περιθώριο να καθυστερούμε. Τρίτον, άμεση υλοποίηση μέσα από σοβαρές αποφάσεις και όχι του είδους που μπαίνουν στο Δημοτικό Συμβούλιο ή της πλειοψηφίας για την επέκταση και τη σωστή λειτουργία του ΧΙΤΑ. Τέταρτον, το γρήγορο πέρασμα στην πλήρη και σύγχρονη διαχείριση των κάθε μορφής αποβλήτων με αξιοποίησή τους για την παραγωγή ενέργειας και ανακυκλώσιμων προϊόντων. Αυτά τα λέω γιατί είναι προγράμματα τα οποία τρέχουν και μπορούν να αντιληθούν πόροι τώρα στην τελευταία οικονομική περίοδο στήριξης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ξέρετε ότι μετά το ΕΣΠΑ οι συνθήκες χρηματοδότησης θα είναι τελείως διαφορετικές. Και βεβαίως, εάν καταφέρουμε να παραμείνουμε στην Ευρωζώνη, θα έχουμε και τις ανάλογες υποχρεώσεις, αλλά και βεβαίως την ανάλογη αντιμετώπιση εάν δεν καταφέρουμε να εξυγχρονίσουμε τη χώρα. Άμεση αξιοποίηση των μελετών που υπάρχουν για το δίκτυο Μαρινών. Δεν μπορεί να μην αξιοποιείται το λιμάνι της Καρδάμενας και της Κεφάλου. Δεν μπορεί να μην εισπράττουν από τον θαλάσσιο τουρισμό δύο περιοχές οι οποίες έχουν ανάγκη μεν μία επανακαθορισμού του τουριστικού της ρεύματος και η άλλη στήριξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεών της, οι οποίες χυμάζουν και των οποίων η κατάσταση πραγματικά είναι τραγική. Άμεση προκήρυξη των μελετών για το λιμάνι της Κεφάλου, άμεση κίνηση των διαδικασιών για τη λειτουργία και εγκατάσταση του εγκεκριμένου αιωλικού πάρκου, την έγκριση και χωροθέτηση άλλων 2 αιωλικών πάρκων και τη χωροθέτηση 3 χώρων για την εγκατάσταση εγκαταστάσεις ηλιακής ενέργειας στις αποκαταστημένες ή αποκαθιστάμενες εγκαταστάσεις των πρώην σκουπιδότοπων της ΚΟ. Οι πρώην σκουπιδότοποι της ΚΟ μπορούν να περάσουν σε μια άλλη φάση, να μην είναι ντροπή για το νησί και να δείξουμε ότι εμείς αξιοποιούμε μια κατάσταση οδηγώντας το νησί στην πλήρη επάρκεια των ενεργειακών της αναγκών και βεβαίως, γιατί όχι, την αυτάρκεια του ίδιου του Δήμου στις ενεργειακές του ανάγκες. Θα σας πω ένα πράγμα μόνο. Ο οδικός φωτισμός στον αστικό ιστό και στον επαρχιακό δρόμο πλησιάζει στο 1 εκατομμύριο. Φανταστείτε πόσα μπορεί να εξοικονομήσει ο Δήμος από τέτοιου είδους δράσεις. Στο μακροπρόθεσμο σχεδιασμό περιλαμβάνονται όλες οι δράσεις επανακαθορισμού της ανάπτυξης. Πρώτος και κύριος επανακαθορισμός της ανάπτυξης αφορά στην πραγματική ενίσχυση της γεωργίας και της συνοτροφίας. Ναι, να προχωρήσουμε στην παραχώρηση προς χρήση σε πραγματικούς αγρότες ή ανθρώπους που θέλουν να ασχοληθούν με την γεωργία, με καινοτόμες καλλιέργειες ή οτιδήποτε άλλο την γεωργία, και όχι στις αμφιβόλου απόδοσης επιλογές του Δημάρχου μέσω των κοινωνικών συνεταιριστικών επιχειρήσεων. Δεύτερον, στη χωροθέτηση υπάρχουν γεωργικής, συνοτροφικής και μελισσοκομικής ανάπτυξης. Σε έργα υποδομών στήριξης των περιοχών αυτών, δηλαδή εκεί που θα καθορίσουμε αυτές τις περιοχές ανάπτυξης γεωργικής, συνοτροφικής και μελισσοκομικής, πρέπει να γίνουν τα απαραίτητα έργα. Δεν μπορεί επί 2 χρόνια να μην έχει συντηρηθεί ήδη ανοιχτεί νέο αγροτικό δίκτυο που έχουν ανάγκη περιοχές. Θα σας πω μόνο ένα παράδειγμα. Στην Κέφαλο, χωρίς πρόγραμμα, χωρίς κανένα σχεδιασμό,
όπου λάχοι προσπαθούν να αποκαταστήσουν κάποιους αγροτικούς δρόμους, οι οποίοι αφέθηκαν 2 χρόνια να ρημάξουν.